Εκτός αυτό δεν πειράζει. Πειράζει το διάλογο. διάγνωση και για την πορεία του ασθενή, τη σημασία που έχουν τόσο οι συμβατικές εξετάσεις όσο και οι πιο νέες τεχνικές που κυρίως αφορούν τις μοριακές τεχνικές. Την πρώτη ομιλία θα μας κάνει ο κύριος Γαλανάκης, Μανώλης Γαλανάκης, ο οποίος είναι αναπληρωτής καθηγητής παθολογίας και δημόξεων στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης και θα μας μιλήσει για τις συμβατικές εξετάσεις που συνεχίζουν να έχουν ιδιαίτερη σημασία στην κλινική πράξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, αγαπητοί μου συνάδελφοι. Είναι χαρά μου και τιμή μου ευνόητη να είμαι εδώ να συζητήσουμε το θέμα της διάγνωσης των λοιμόξεων των αιώνα μας και το ερώτημα τι περιμένει ο κλινικός από το εργαστήριο. Παιδίατρος είμαι, δεν είμαι παθολόγος, κλινικός παρόλα αυτά. Μέσα στην παθολογία είμαστε. Θα ασχοληθώ με τις συμβατικές εξετάσεις. Αυτό μου δόθηκε να πω για τις ας πούμε παλιές ή παλιωμοδίτιες εξετάσεις που ακόμα όμως κρατάνε την αξία τους και τις χρησιμοποιούμε στην καθημερινή μας πράξη. Ομολογώ ότι ευνηδιάστηκα λίγο, δεν είχα συνειδητοποιήσει τα χρόνια περνούν και πια θα έρθει η ώρα που θα μιλώ για παλιωμοδίτικα πράγματα. Μπαίνω κι εγώ στη χωρία των παλιωμοδιτών κλινικών γιατρών. Ας είναι ευλογημένο. Να δηλώσω, όπως ορίζει ο ΕΟΧ και η δεοντολογία, ότι δεν έχω καμιά σύγκρουση συμφερόντων με την ομιλία που θα κάνω παρακάτω. Η διάγνωση των λοιμόξεων στον αιώνα μας παραμένει μια κλινική διάγνωση. Και αυτό δεν είναι ένα ρομαντικό αξίωμα, είναι καλά μελετημένο. Τελευταίες μελέτες, μην κουράζεστε, από τη μελέτη αυτή έχουν πάρει όλα τα κλινικά συμπτώματα. 2010 στο BMJ είναι 28 συμπτώματα να βρούνε ποιο από την κλινική εικόνα παραπέμπει καλύτερα σε βακτηριακή λίμωξη, σε σοβαρή λίμωξη. Και μετά έγινε μια καλή μεταανάλυση, περίτεχνες μετααναλύσεις, 1900 μελέτες, Lancet 2010, για να καταλήξει στα ευνόητα πράγματα βέβαια, αλλά είναι αποδειγμένα ότι η κλινική εικόνα παραμένει κυρίαρχη. Έτσι, η ταχύπνοια, η κακή διήθηση, η άνοση, οι πετέσιες, των γονιών η ανησυχία, προσέξτε, του γιατρού που βλέπει το παιδί η ανησυχία, είναι red flags, είναι κόκκινες σημαίες, πρωτοπαιδικά σημεία για μια σοβαρή λίμωξη. Αυτά ακούγονται ωραία, όμως η πετέσια σε ένα παιδί με πυρετό σημαίνει κάτι δυσάρεστο. Όμως το παιδί μπορεί να έχει κάτι δυσάρεστο και να μην κάνει πετέσιες από την άλλη όχθη, από την άλλη μεριά, αν δούμε το ίδιο θέμα. Έτσι λοιπόν, τα κλινικά συστήματα αξιολόγησης δεν είναι τόσο. Τελικά ήταν πολύ υποσχόμενα, αλλά δεν δούλεψαν και δεν έχουν τύχη ευρείας εφαρμογής. Έτσι, η κλίμακα κατά Yale παρατήρησης, αν δείτε, έχει ευαισθησία και ειδικότητα που ακουμπάει στο 1 από τις δύο μεριές, από τα δύο άκρα. Το 1 στατιστικά σημαίνει ότι δεν λέει τίποτα. Έτσι δεν είναι? Και επίσης η κλινική διάγνωση μιας βακτηριακής λίμωξης από έμπειρους κλινικούς έχει μια πολύ καλή ειδικότητα και μια πολύ χαμηλή ευαισθησία. Στην πράξη αυτό τι σημαίνει? Ότι ο γιατρός που θα πει ότι το παιδί αυτό, στην παιδιατρική πάντα μιλάμε, έχει σοβαρή λίμωξη, είναι μέσα. Αν πει το παιδί αυτό έχει ίωση, δεν είναι μέσα, μπορεί θαυμάσια να ξεγελαστεί και πολύ συχνά ξεγελιέται. Ακόμα και ο έμπειρος κλινικός. Ξέρουμε λοιπόν καλά από άλλες πάλι μελέτες, εδώ σας ενδιαφέρει, ότι στα ΤΕΠ η βακτηριακή λίμωξη στα ιατρεία μας υποεκτιμάται και δεν δίνουμε συχνά φάρμακα αντιβιωτικά σε παιδιά που χρειάζονται αντιβιωτικά. Η υποεκτίμηση είναι συχνή ακόμα και από έμπειρους γιατρούς. Και ήδη πολύ παλιά ο πρώτος μας γιατρός, ο πρώτος μας έμπειρος κλινικός, ο Ιπποκράτης βεβαίως, έχει αφήσει το περίφημο ρηθέν ότι ο δε καιρός οξύς, η διάγνωση πιέζει, δεν έχουν πάρα πολύ χρόνο, η δε πείρα σφαλερή, προειδοποίηση στους νέους γιατρούς, μην ακούτε τους παλιούς έμπειρους γιατρούς, η πείρα είναι σφαλερή, η δε κρίση χαλεπή, η διάγνωση είναι δύσκολη. Από τον καιρό του Ιπποκράτη. Δεν τον πρόβα τον Ιπποκράτη βέβαια, αλλά ωστόσο όμως ο δικός μου καθηγητής, ο μακαριστός Μπυράκης, θυμούμε τα τελευταία χρόνια πριν
φύγει ότι δυσφορούσε όταν λέγαμε το παιδί με βρέφος, ξέρετε, είναι άριστο. Δεν του άρεσε καθόλου η λέξη άριστο, έλεγε πάντα το άριστο παιδί κρύβει το άριστο βρέφος, κρύβει πολλές παγίδες από την λίμωξη, ενώ από μια σοβαρή λίμωξη. Η διαφορά μας στον Γιώργο του Ιπποκράτη είναι ότι τώρα εμείς έχουμε πολλές εξετάσεις να κάνουμε, να βοηθούμε στη διάγνωση. Και τα τελευταία περίτεχνα, σοφιστικά διαγνωστικά συστήματα, ας πούμε τα κριτήρια Ρότσεστερ ή οι οδηγίες NICE αργότερα, βλέπετε μαζί με τα κλινικά, βάζουν και εργαστηριακές εξετάσεις. Αυτές οι εξετάσεις που βάζουν, προτείνουν και που εμείς τώρα κάνουμε κάθε μέρα στα ιατρεία μας, νοσοκομείο ή ιδιωτικό ιατρείο, όλες είναι παλιές, είναι συμβατικές, είναι παλαιομοδίτικες. Τι κάνουμε σε ένα παιδί με λίμωξη? Γενική αίματος οπωσδήποτε, ταχύτητα καθίζεσης CRP, εξαρτάται. Γενική ουρων ΜΕΙ χωρίς καλλιέργεια, παλιά πράγματα, παρακέντηση ενδεχομένως, μια χνογραφία θώρακα, ίσως άλλες καλλιέργειες ή καμιά φορά σπανίως κάνουμε κοιολογικά στην πρώτη γραμμή. Αυτά όλα, όπως θα σας δείξω παρακάτω, είναι πάρα πολύ παλιά και ακόμα δουλεύουν. Η πρώτη λοιπόν από αυτές τις εξετάσεις είναι η γενική αίματος, είναι η πιο συχνή εξάσταση στην παιδιατρική. Θα τη λέγαμε μητέρα των εξάσεων στην παιδιατρική, είναι η γενική αίματος. Είναι πάρα πολύ παλιά, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Βλέπετε 1957, 45, ακόμα και ο Αλέξης Καρέλ, βραβείο Νόμπελ του 1912, με τα λευκοκύτταρα ασχολήθηκε. Υπάρχει λοιπόν μεγάλη εμπειρία, είναι πανταχού παρούσα γενική αίματος, με εύκολους αναλυτές, δεν χρειάζεται εξαιρετικά μεγάλη εμπειρία και επίσης δεν είναι μια εξέταση, είναι πολλές εξετάσεις σε μία. Υπάρχουν διάφορα στοιχεία μέσα στην εξέταση αυτή που την κάνουν πολλές σε συσκευασία μιας εξέτασης. Οι περιορισμοί της είναι ότι οι τιμές, οι φυσιολογικές, οι αναφοράς τιμές αλλάζουν πάρα πολύ από ηλικία σε ηλικία. Δεν μπορείτε να διαβάσετε μια γενική αίματος εάν δεν ξέρετε πόσο χρόνο είναι το παιδί. Άλλη έχει το βρέφος, τιμές, άλλες έχει το μεγαλύτερο παιδί. Το ξέρουμε αυτό. Επίσης, τα ευρήματα δεν είναι καθόλου ειδικά. Το ίδιο έβριμα, όπως θα δείξω παρακάτω, μπορεί να σημαίνει βακτηριακή λίμωξη, να σημαίνει ίωση ή να σημαίνει μη λίμωξη ή και κάτι φυσιολογικό. Θα κάνουμε επιτροχάδρυ μερικούς πίνακες, χωρίς να μένουν πάρα πολύ, για να δείξω αυτό που είπα. Τα πολλά λευκά, η λευκοκυτάρωση λοιπόν σημαίνει βακτηριακά αίτημα, σημαίνει όμως και ιογενή αίτια, σημαίνει και μια αιμόλυση, θα κάνω επιλογή νοσημάτων, σημαίνει ακόμα και αν το παιδί είναι σε ζέστη ή σε ψύχος εκτεθεί, θα κάνει η λευκοκυτάρωση. Άρα δεν λέει κάτι το ειδικό. Το ίδιο ακόμα και αυτή η φοβερή αντίδραση λευσαιμοειδής μπορεί να σημαίνει συψαιμία, μπορεί να σημαίνει όμως μια ίωση, μπορεί να σημαίνει μια και τοξαίωση από διαβήτη. Η ίδια αντίδραση στο αίμα. Από την άλλη μεριά η λευκοπενία παραπέμπει σε μια ιογενή λίμωξη συνήθως, όμως μια μικροβιακή και ραυνοβόλος βακτηριακή και ραυνοβόλος λίμωξη μπορεί να κάνει λευκοπενία και επίσης καλά και η ανεμία, για παράδειγμα. Παρομοίως, η ουδετεροφιλία, τα ουδετερόφυλλα κυρίως ασχολούνται με τα βακτήρια. Η ουδετεροφιλία λοιπόν μπορεί να είναι σημάδι της ψαιμίας και είναι συνήθως, όμως και οι ιώσεις μπορεί να κάνουν ουδετεροφιλία, ακόμα και η κορτιζόνη κάνει ουδετεροφιλία, οι σπασμοί και η εμετή. Το βλέπουμε συχνά στα ιατρεία μας, το παιδί που κάνει εμετούς υπηρετικούς σπασμούς, έρχεται με πάρα πολλά ουδετερόφυλλα χωρίς να έχει βακτηριακή λίμωξη. Η ουδετεροπενία από την άλλη όχθη μπορεί να είναι γρίπη, μια ίωση, το πιο συχνό, όμως ένα παιδί, ένα βρέφος με σοβαρή βακτηριακή λίμωξη, μπορεί θαυμάσια να μας έρθει με ουδετεροπενία και να το χάσουμε αν δεν δράσουμε γρήγορα. Και φυσικά μια μεγάλη σειρά αιτίων φυσιολογικών εντελώς έχουν ουδετεροπενία. Θυμίζω καλοήθεις, βρεφιές ουδετεροπενίας, κυκλική ουδετεροπενία, χωρίς καμία λίμωξη. Άρα ούτε αυτή είναι ειδική εξέταση. Τα λεμφοκύτταρα ασχολούνται κυρίως με τους ιούς, άρα και στη λεμφοκυτάρωση θα περιμένουμε τους ιούς, η Epstein-Barr για παράδειγμα, όμως και ο κοκκίτης που δεν είναι βαϊός κάνει λεμφοκυτάρωση, το ξέρουμε καλά, και ο Σάντιζον που δεν κάνει λίμωξη κάνει λεμφοκυτάρωση. Στη λεμφοπενία, το HIV θα περιμένουμε να κάνει λεμφοπενία, όμως και η λήψη κορτιζόνης μπορεί να κάνει λεμφοπενία. Πάλι λοιπόν λείπει το ειδικό έβριμα. Με τη λέξη μονοπυρήνωση, συνειρμικά πάμε στη λιμώδη μονοπυρήνωση, άρα Epstein-Barr, η CMV ενδεχομένως λίμωξη, όμως μονοπυρήνωση μπορεί να κάνουν και ρικέτσιες, μπορεί να κάνει και υφματίωση, μπορεί να κάνει και οποιαδήποτε λίμωξη στη φάση της ανάρρωσης. Μη ειδικό έβριμα λοιπόν ούτε αυτό. Και επίσης από τα μη λιμώδη βλέπετε ένα μεγάλο φάσμα, ας πούμε η νόσος του Χότσιν, κάνει και αυτή μονοπυρήνωση. Με την ιωσινοφιλία συνήθως σκεφτόμαστε κάποια αλλεργική νόσο, όμως τα παράσιτα από τις λοιμώξεις κάνουν θαυμάσια. Πολύ τραβηγμένες ιωσινοφιλίες, ακόμα και η οστρακιά ή τα χλαμίδια μπορούν να κάνουν ιωσινοφιλία. Την ιωσινοπενία, προσέξτε με, εδώ υπάρχει κάτι νεότερο. Τελευταία χρόνια ξέρουμε καλά από τις μονάδες νατικής θεραπείας ότι οι ασθενείς που έχουν σοβαρή συψαιμία και τα παιδιά ανάμεσα σε αυτούς εμφανίζονται τις πρώτες μέρες, την πρώτη μέρα με πάρα πολύ χαμηλά ιωσινόφυλλα. Έχουν μια απόλυτη ιωσινοπενία, 0 ιωσινόφυλλα. Καλή δουλειά από ΜΕΘ, από μονάδα της θεραπείας. Αυτές τις τρεις κατηγορίες ασθενών έχουν όλοι σηπτικό σοκ, συψαιμία, βαριά συψαιμία, 0 ιωσινόφυλλα, ενώ οι άλλες ομάδες στην ΜΕΘ, βλέπετε πόσο ψηλά είναι τα ιωσινόφυλλά τους. Η CRP είναι εδώ πέρα, οι ίδιες ομάδες ασθενών, η διαφορά είναι μικρότερη. Δίδαγμα σε ένα βαρύ παιδί, σε ένα
παιδί με βαριά βακτηριακή λίμωξη, η ιωσινοπενία είναι πιο ακριβής εξέταση από την CRP. Έχουμε λοιπόν μια κάποια βοήθεια. Δεν θέλω να πω βέβαια ότι η γενική αίματος είναι εντελώς μη ειδική και δεν παραπέμπει πουθενά. Αν την πάρουμε μαζί με την κλινική εικόνα, παραμένει πολύτιμη. Ας πούμε, ένα βρέφος που έχει παροξυσμικό βήχα και έχει και λεμφοκυτάρωση, εκοκίτ θα έχει το βρέφος, δεν χρειάζεται να κάνουμε καλλιέργειες που δεν θα δείξουν τίποτα. Είναι πολύ δύσκολο το μικρόβιο να καλλιεργηθεί. Ένα βρεφονί που έχει σεπτική εικόνα και που έχει ουδετεροπενία, εάν δεν τρέξουμε θα το χάσουμε το βρέφος, γιατί έχει βαριά βακτηριακή λίμωξη. Ένα αγόρι από την Πίνδο, από τα βουνά, από κτηνοτρόφος που έχει πυρετό και αρθραλγίες και έχει πανιταροπενία, βρουκέλα είναι, δεν χρειάζεται να το πολυζαλίζεται με πολλές εξετάσεις και επώδυνες ή δαπανηρές. Και ένας έφηβος που έχει εικόνα αμυγδαλίτιδας με σπληνομεγαλία, με κυθμό, με καταβολή και έχει και πολλά λεμφοκύτταρα, διαγερμένα λεμφοκύτταρα, δεν είναι κακοήθεια αυτή, Epstein-Barr λίμωξη. Αυτές λοιπόν οι εικόνες μπορούν να μας οδηγήσουν με ασφάλεια σε μια πρώτη διάγνωση. Όμως όλα αυτά δεν πάγουν να είναι η κορυφή του παγόβουνου. Λίγες είναι οι λοιμώξεις που δίνουν έτσι χαρακτηριστικές εικόνες συνδυασμό με τα κλινικά. Το μεγάλο κομμάτι του παγόβουνου, βέβαια, παραμένουν τα μη ειδικά ευρήματα. Η γενική αίματος βοηθάει, αλλά δεν είναι όμως η πανάκια στις λοιμώξεις. Η δεύτερη παλιά εξέταση είναι η ταχύτητα καθίζησης ερυθρών. Και αυτή η καθημερινή, έχω την εντύπωση ότι το λάδι στο καντήλι της τελειώνει σιγά-σιγά, όσο πάει και παραπέφτει σε αφάνεια, σε δυσμένεια, γιατί έχουν έρθει πρωτεΐνες οξείας φάσης, CRP, προκαλιστονή, θα δούμε παρακάτω. Παρ' όλα αυτά όμως είναι μια έτσι, σταθερή εξέταση. Υπάρχει σε όλο τον κόσμο, μεγάλη εμπειρία και είναι ήδη τώρα από το 1897. Τη λέμε και Μπιερνάκη από τον Πολωνό αυτόν που την βρήκε, 1897. Τη λέμε και Βέσταγκρεν από το Σουηδό που βρήκε το σωληνάκι που βάζουμε την ταχύτητα καθίζηση στο αίμα για να τη μετρήσουμε. Τώρα είναι με αυτόματη ανάλυση, με αναλυτές αυτόματος γίνεται αυτή η εξέταση. Είναι σκοτεινός ο μηχανισμός πώς δουλεύει και σαν εξέταση είναι πολύ αδρή, δεν ξεκαθαρίζει τη λίμωξη από τη φλεγμονή, δείχνει μόνο ότι κάτι δεν πάει καλά γενικότερα, ανεξάρτητα είναι φλεγμονή ή λίμωξη. Βέβαια, αυτοί που την υποστηρίζουν είναι ότι είναι εξίσου καλή με τη CRP ή με την προκαλιστονίνη. Ανεβαίνει σε κάθε φλεγμονή, σε κάθε λίμωξη, ακόμα στην εγκυμοσύνη, στην ανεμία. Επίσης, έχουμε πολύ ψηλές τιμές, μη ειδικό λοιπόν έβριμα και αυτό. Ανεβαίνει πάρα πολύ στην νόσο Καβασάκη, παραλιμώδες ενδεχομένως. Ανεβαίνει όμως στη φυματίωση, στην ενδοκαρδίτιδα, αλλά είναι πολύ ψηλή και στην ιδιοπαθή φλεγμονώδη νόσο του εντέρου. Μη ειδικό λοιπόν έβριμα. Οι περιορισμοί της είναι αυτή η ελάχιστη ειδικότητα που έχει, ότι είναι πολύ αργή να ανεβεί μετά από τη λίμωξη και πολύ αργή να πέσει μετά από την αποδρομή της λίμωξης και ότι μέσα αναφοράς και εδώ αλλάζουν πολύ με την ηλικία. Τα βρέφη έχουν μηδενική ταχύτητα καθίζησης, τα παιδιά λίγο μεγαλύτεροι, 15, οι έφηβοι λίγο παραπάνω στο 20 και πια στην ενήλικο ζωή, όσο περνάνε τα χρόνια μας, η ταχύτητα καθίζησης ανεβαίνει η τιμή αναφοράς. Μάλιστα, οι συνάδελφοι των ενηλίκων έχουν και καμπύλες που μπορούν να υπολογίσουν με τα χρόνια του ασθενούς, του ενήλικα, την φυσιολογική του τιμή καθίζησης. Είπαμε ότι η ταχύτητα καθίζησης εκτοπίζεται σιγά-σιγά από τις πρωτεΐνες οξείας φάσης. Μάλιστα, οι οδηγίες της NICE τελευταίες δεν αναφέρουν καθόλου, έχουν τη CRP στη θέση της. Αυτές είναι πάρα πολλές πρωτεΐνες οξείας φάσης. Είναι δεκάδες γνωστές από το ύπαρ, παράγονται όλες κυρίως από το ύπαρ με την δράση της IL-6 και στη διάρκεια της φλεγμονής ή της λίμωξης. Εδώ βλέπετε κάμποσες, δεν είναι μόνο αυτές, είναι πολύ παραπάνω. Εδώ πέρα η πιφεριτίνη, που είναι μια γνωστή επίσης πρωτεΐνη οξείας φάσης, η CRP, η προκαλιστονίνη, το αμυλοειδές, πάμε προς τα κάτω μέχρι τα τελευταία STREM1, οι τελευταίες που έχουν μπει σε κλινική εφαρμογή. Και αυτές όλες είναι μόνο ένα υποσύνολο του μεγάλου συνόλου των ουσιών που παράγονται στην οξεία φάση, στην οξεία λίμωξη που μας ενδιαφέρει εμάς σήμερα. Ανεβαίνουν όλες στην οξεία φάση, παίρνουν όμως από αυτές και στην κλινική χρήση αυτές που ανεβαίνουν πάρα πολύ, 100 φορές, 1000 φορές, όπως είναι ας πούμε η CRP ή η προκαλιστονίνη. Και πάλι όμως συνοδεύουν καταστάσεις και λοιμώξεις και φλεγμονώδη νοσήματα και τραύματα και νεοπλασίες. Μετά από μια χειρουργική επέμβαση, η CRP ανεβαίνει χωρίς να υπάρξει λίμωξη και μας μπερδεύει. Μάλιστα, η ταχύτητα καθίζησης, από ό,τι φαίνεται, είναι όλες τις μαζί, καταλήγει να είναι αυτή η αυξημένη ταχύτητα καθίζησης η γενική εξέταση. Τα υπέρ της CRP είναι ότι αυξάνει πολύ νωρίς, πολύ νωρίτερα από ταχύτητα καθίζησης, σε λίγες ώρες μπορεί να φτάσει στο μέγιστό της και επίσης κατεβαίνει στο φυσιολογικό πολύ νωρίτερα από τη ταχύτητα καθίζησης. Όμως έχει αυτή μέτρη ευαισθησία και ειδικότητα, εδώ είναι η αριθμή, εδώ είναι μια μετανάλυση με τις τιμές της CRP, ευαισθησία και ειδικότητα. Αν ήταν καλή όντως, θα έπρεπε εδώ αυτή η φυσαλίδα και βλέπετε πόσο μακριά από το ιδανικό της είναι. Χαμηλή ευαισθησία, χαμηλή ειδικότητα. Στα νεογνά επίσης έχουν πρόβλημα, είναι φυσιολογικός λίγο ανεβασμένη και στο μην την στέλνετε στον εγκεφαλωτικό υγρό, το βλέπουμε καμιά φορά, δεν βοηθάει πάρα πολύ, έχει πολύ χαμηλή ευαισθησία και πολύ χαμηλή ειδικότητα στο εγκεφαλωτικό υγρό. Προσφάτως, η ταχύτητα καθίζησης, να σας πω ότι είναι από το 1956.
δηλαδή είναι 60 σιγά-σιγά. Προσφάτως ήρθε η προκραστονίνη, 1993, 20 τώρα χρόνια, δεν είναι και αυτή πια πολύ πρόσφατη. Ανεβαίνει στη φλεγμονή, ανεβαίνει καλύτερα στη βακτηριακή λίμωξη από τη CRP, δηλαδή μπορεί να διαχωρίσει κάπως καλύτερα, αλλά όχι όμως τόσο πολύ ώστε να την εκτοπίσει. Έχει δοθεί πάρα πολλή συζήτηση, έχει καταναλωθεί πάρα πολύ μελάνη πια από τους δύο είναι καλύτερη. Δεν υπάρχει σαφές συμπέρασμα, άλλα κέντρα προτιμούν τη μια, άλλα προτιμούν την άλλη. Υπάρχουν ακόμα οι παραδοσιακοί γιατροί που θεωρούν ότι η ταχύτητα καθίζησης είναι εξίσου καλή με αυτές τις μοντέρνες, όπως ας πούμε ο Κάτς, σε μια παλιότερη ανασκόπηση, με τις μοντέρνες εξετάσεις. Οι πιο ψύχρεμοι στη δεκαετία μας πιστεύουν, εδώ τα τελευταία χρόνια πιστεύουν ότι και οι δύο είναι καλές. Ίσως η προκραστονή είναι λίγο πιο γρήγορη την πρώτη μέρα της βακτηριακής λίμωξης, αλλά η CRP έχει μια άλλη εμπειρία και μια άλλη, έτσι, είναι πιο εύκολη, θα τη βρούμε πιο εύκολα να μας βοηθήσει. Άλλες, και υπάρχουν οι καμπύλες, οι ροκ καμπύλες που εξετάζουν τις συγκρίνουν αυτά τα λευκά αιμοσφαίρια και με άλλες εξετάσεις. Η NICE του 2007 δεν θέλει προκραστονίνη, προτιμάει τη CRP ακόμα. Υπάρχουν πολλοί πρόσθετες μελέτες του 2012, βλέπετε, που λένε ότι η προκραστονίνη είναι μάλλον καλύτερη, αλλά χωρίς να αναιρεί εντελώς την αξία της CRP. Και για να μπερδευτούμε ακόμη παραπάνω, βγαίνουν σιγά-σιγά οι μελέτες με άλλους παράγοντες, με η ESTREM1, πρωτεΐνη οξείας φάσης, που υποστηρίζουν συγγραφείς ότι είναι ακόμα καλύτερη από τις δύο προηγούμενες, χωρίς βέβαια πάντα πάλι να τις εκτοπίζει. Τι κάνουμε εμείς? Ό,τι κάνει το νοσοκομείο μας από τις δύο, νομίζω αξίζει τον κόπο να το κάνουμε. Δεν χρειάζεται να ψάχνουμε μία από τις δύο. Υπάρχει και η άποψη ότι αν κάνουμε δύο μαζί ή τρεις μαζί είναι ακόμα καλύτερα. Είναι καλύτερα από μελέτες πάλι, αλλά αυτό πια κοστίζει, είναι ταλαιπωρία. Δεν ξέρω αν αξίζει τον κόπο μαζί με την κλινική πληροφορία που έχουμε το παιδί να κάνουμε και 2 ή 3 πρωτεΐνες οξείας φάσης. Μείναμε στο αίμα, αλλά εξετάσεις σημαίνει όχι μόνο αίμα, σημαίνει τα ούρα. Εδώ, και αν είναι μια παραδοσιακή, μια παλαιομοδίτικη εξέταση, εδώ βλέπετε έναν ουροσκόπο, τον Κωνσταντίνο τον Αφρικανό. Πριν από 1000 χρόνια πάει στο ιατρείο του και πάνε ασθενείς με μπουκάλια ούρα, τα οποία επισκοπεί ο Κωνσταντίνος Αφρικανός, μαζί με το κοιτάπι του και βγάζει τη διάγνωση. Και εμείς τώρα κάπως έτσι ακόμα είμαστε, μόνο που βάζουμε μια ταινία μέσα στα ούρα αντί να τα επισκοπούμε μόνο και παίρνουμε πληροφορίες πάρα πολύ πολύτιμες ακόμα και τώρα για την ουρολίμωξη. Μια μιλάμε για λίμωξη σήμερα. Ειδικά αυτές οι δύο εξετάσεις που κάνουμε στην ταινία, στο Dipstick, η εστεράση και τα νητρόδι, είναι πολύ καλά, πολύ αξιόπιστοι δείκτες της ουρολίμωξης. Βλέπετε, δείτε ευαισθησία 90%, 94% και ειδικό το ίδιο. Τα δε νητρόδι έχουν ειδικότητα σχεδόν 100%. Αν σε μια γενική ούρον το stick δείξει νητρόδι, το παιδί αυτό έχει ουρολίμωξη. Αν όμως δεν δείξει νητρόδι, βλέπετε, δεν σημαίνει τίποτα. Μπορεί να έχει ουρολίμωξη, μπορεί να έχει ουρολίμωξη. Αυτό είναι το μειονέκτημά της. Και φυσικά υπάρχει το μικροσκόπιο στη γενική ούρον, το οποίο όμως από ό,τι φαίνεται δεν είναι και πολύ έτσι, καλύτερο από την ταινία που εμβαπτίζουμε εμείς. Την ίδια πληροφορία τελικά θα δώσει η μικροσκοπική εξέταση. Τα ούρα που στη γενική ούρα που θα εξετάσουμε δεν χρειάζεται να είναι έτσι, αυτή η υποχονδριακή αναζήτηση στήρων δειγμάτων ούρων. Κάθε δείγμα ούρων μπορεί να κάνει τη γενική εξέταση των ούρων. Το Dipstick, σας είπα, δεν είναι κατώτερο από την μικροσκοπική εξέταση. Αυτό το θεωρεί και η Αμερικανική Εταιρεία Παιδιατρικής πρόσφατα. Άρα μια ταινία μας κάνει τη δουλειά μας. Αν κάνουμε γκράμμ χρώση θετική, είμαστε πολύ καλύτερα, γιατί αυτό σημαίνει ουσιαστικά αριθμό απικιών ισοδύναμη με ουρολίμωξη. Η εστεράση απουσιάζει στην ασυμπτωματική βακτηριουρία και βοηθάει και αυτό να διαχωρίσουμε από την συμπτωματική ουρολίμωξη. Και τα νητρόδι, είναι στα αγγλικά nitrites, τα νητρόδι λοιπόν τα παράγουν τα γκράμμ αρνητικά από τα νητρικά, τα nitrates. Τα γκράμμ θετικά δεν παράγουν νητρόδι και έτσι αν έχουμε ουρολίμωξη με ντερόκο θα έχουμε αρνητικό την ταινία στα ούρα. Προσέξτε την ορολογία. Στα ούρα ανιχνεύουμε νητρόδι και όχι νητρικά. Μας έφαγε μια συνεδρία πέρυσι στην Κρήτη σε μια ημερίδα ουρολιμόξεων με νεφρολόγους να ερίζουν μεταξύ τους, να καταλήξουμε τελικά ότι είναι νητρόδι στα ούρα και όχι νητρικά. Θέμα ορολογίας, αλλά και αυτό να το προσέξουμε και η ορολογία μας χρειάζεται. Στα ούρα λοιπόν είναι νητρόδι, όχι νητρικά. Άλλο υγρό βιολογικό, εγκεφαλωτήριο υγρό, δεν θα μείνω πάρα πολύ. Είναι μαζί μας επίσης πάνω από αιώνα, 1912, αυτό το βιβλίο στη Γαλλία αφιερωμένο στην ερμηνεία του εγκεφαλωτήριου υγρού. Από τότε μέχρι τώρα παραμένει πραγματικά πολύτιμο και στην πρώτη γραμμή της διάγνωσης μηνυκίδας. Με το εγκεφαλωτήριο υγρό, την απλή εξέταση, ξέρουμε το παιδί αν έχει μικροβιακή, βακτηριακή, ιογενή, αν έχει εγκεφαλίτιδα ή αν έχει φυματιώδη. Υπάρχουν πίνακες, δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε με αυτό. Μόνο ότι αυτή η παραδοσιακή, η παλαιομοδίτικη εξέταση παραμένει στην πρώτη γραμμή της μάχης των λοιμόξεων. Υπάρχουν και άλλα υγρά, πλευρητικό υγρό, αρθρικό, περιτοναϊκό υγρό, αλλά αυτά δεν είναι στην καθημερινή πράξη, θα περάσουμε, μπορούν να βοηθήσουν και είναι παλιές αυτές οι εξετάσεις, αλλά είναι πιο σπάνια. Αυτό όμως παραμένει πραγματικά σωτήριο στην διάγνωση των λοιμόξεων σε πρώτη γραμμή, είναι η γκράμμ χρώση. Εδώ μπαίνουμε στις εξετάσεις που δεν μας δείχνουν μόνο ότι κάτι συμβαίνει στον οργανισμό, μια λίμωξη κάπου, αλλά μας λένε τι είναι η λίμωξη, τι είναι το μικρόβιο. Και ο Hans Christian Gram,
1884, τόσο παλιά, κάνει την επανάσταση με την γκραμ χρώση που άλλαξε τη μικροβιολογία σε γκραμ θετικά, γκραμ αρνητικά, έδωσε νέους δρόμους στην διάγνωση των λοιμόξεων. Χρόνιοι τα πάντα, βλέπετε εδώ το μπλε είναι ο σταφυλόκοκος και το κόκκινο είναι το κολοβακτηρίδιο, τα γκραμ θετικά είναι μπλε, αλλά είναι προς το κόκκινο. Σχεδόν όλα τα παθογόνα χρόνιονται έτσι και μπορεί να μας μιλήσει για μορφολογία, αν είναι κόκκος, αν είναι βακτήριο. Είναι πολύ την εξέταση και μπορεί να είναι σε όλα τα υγρά. Ακόμα και σήμερα παραμένει μετά από 130 πόσα χρόνια, παραμένει μια εξέταση εξαιρετικά υποβοηθητική. Η γκραμ χρώση δεν είναι η μόνη χρώση. Μπορούν τα εργαστήρια να μας κάνουν πάρα πολλές χρώσεις. Βλέπετε, εμάς στην παιδιατρική, την καθημερινή, η της ειρηνής μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα με την θυματίωση, εδώ το μυκοβακτηρίδιο, στο υπόβαθρο το σκούρο μπλε. Και επίσης ενδεχομένως η γκίμσα που δείχνει τα παράσιτα πάρα πολύ καλά. Εδώ είναι τρυπανόσωμα. Εντάξει, ευχαριστώ. Το τρυπανόσωμα δεν μας ενδιαφέρει όμως η ελονοσία και η διάγνωση ελονοσίας μπαίνει πάλι μόνο με μια χρώση στο περιφερικό αίμα, να δούμε το πλασμόδιο χωρίς να κάνουμε περίτεχνες πάλι εξετάσεις PCR κλπ. Το ίδιο και η λεϊσμάνια. Με ένα δείγμα μυελού το 1921 ήδη μπαίνει η διάγνωση της λεϊσμάνιας. Άρα λοιπόν τα κόπαρνα. Στα παράστα η διάγνωση ακόμα μένει της πρώτης γραμμής με παλιές εξετάσεις. Άρα λοιπόν θα αφήσω το ορολογικό κομμάτι μόνο για διαφάνειες. Εξάλλου οι ορολογικές εξετάσεις είναι πρώτης γραμμής, είναι παλιές, 1960-1970 οι πατήτηδες. Χρησιμοποιούνται ακόμα πάρα πολύ καλά, αλλά δεν είναι ακριβώς αυτό που θα βάζουμε κάθε μέρα στην ιατρική μας πράξη. Το κάνουμε σε λίγα παιδιά. Μια μόνο η τελευταία διαφάνεια είναι αυτή, κύριε Πρόεδρε. Η ακτινογραφία δεν είναι μόνο μικροεργαστήριο η σημαντική εξέταση, είναι και ακτινολογικό εργαστήριο. 118 χρόνια μαζί μας από τον καιρό που ο κύριος ο Ρέντγεν έκανε στη γυναίκα του, τη Φράου Ρέντγεν, την περίφημη ακτινογραφία με το δαχτυλίδι της κυρίας Ρέντγεν. Από τότε κάθε μέρα είναι μαζί μας στην εξέταση ή το εχινόκοκος ή οστεομελίτιδα, τα διθήματα που βλέπουμε στη γρίπη. Συμπερασματικά, τι περιμένει ο κλινικός από το συμβατικό εργαστήριο, το ερώτημα που έχουμε, θα απαντούσε κανείς πολλά. Όμως, τα εργαστηριακά αυτά, χωρίς κλινική συνεκτίμηση, δεν λένε τίποτα και μπορεί να δώσουν και λάθος δρόμο. Συνεπώς, χρειάζεται μια πολύ καλή αλληλεπίδραση κλινικής και εργαστηρίου, ώστε να έχουμε μια καλή ερμηνεία και μια καλή αναζήτηση των σωστών εξετάσεων. Και επίσης, φαίνεται νομίζω πολύ καλά ότι αυτές οι εξετάσεις, οι παλαιομοδίτικες, παραμένουν ακόμα στην πρώτη γραμμή της μάχης των λοιμόξεων. Ευχαριστώ πάρα πολύ.